Γεια σας παιδιά, Alex Gaming εδώ. Θα παίξουμε πάλι αυτό το παιχνίδι. Το πρώτο παιχνίδι με έκανα πριν, θα το σβήσω το βίντεο. Αυτό με ανέβασε σήμερα 14 λεπτά. Για το λόγο, ξέρετε, πάμε τότε, στο δεύτερη μέρα. Και πρέπει να κάνουμε απλά πράγματα, θα δείτε τώρα τι λέω. What the fuck? What the fuck, μάγκη σου, fuck you back. Πάμε από εδώ. Δεν ξέρω αυτό το βίντεο την τύφρα μπορεί να το ανεβάσω μεγάλο. Μπορεί, θα το μάθουμε μετά. Πάμε. Κοιτάω και λίγο πίσω μας πλάκα γιατί φύγετε. Πού να πάμε. Πάμε. What the fuck! Μαγκές, εγώ αυτό το παιχνίδι δεν θα το ξαναπαίξω. Θα το βάλω να το ψηφίσετε. Αλλά σας παρακαλώ κάντε τη χάρη ή το ψηφίσετε. Γιατί η καρδιά μου δεν το αντέχει αυτό το παιχνίδι. Και μόνο που το ξαναπέζω δεύτερη φορά η καρδιά δεν φαίνει. Όσοι είδατε πριν το πρώτο βίντεο δεν θα μείνει για πάντα. Φύγετε εσείς τώρα γιατί έχουμε και δουλειές να κάνουμε εδώ. Δεν είμαστε μπίζαμα. Πάμε. Fuck, όχι. Τι κάνω εγώ την μάξη, κλείνω την πόρτα ρε μαλάκες. Κλείνω την πόρτα, πες του και εμένα. Φύγετε, σε παρακαλώ, φύγετε. Είμαι ταρανάτε και δεν ξέρετε. Περίμενα θα το τρώω μαζικά τώρα. Ο καιρός είναι έτσι. Κάτι άκουσα μάγκες, κάτι άκουσα και δεν μ' άρεσε. Κάτι άκουσα πάτα και όμως να δούμε γιατί. Φύγε. Εσένα πούστη, άμα σε να πετύχω το ίδιο σημείο, σε έχω γάμισει. Θα πάω στην άλλη πόρτα τώρα όμως εκεί. Τρομάζω μόνο που το ακούω. Ωχ, βλακιά έκανα. Φύγετε. Έκανα βλακιές, μάγκες. Θα τρομάξουμε τώρα, δέστε πως μας περιμένει εδώ. Ας έρθει, έλα. Δεν μπορεί να διάσει την πόρτα φίλε πρώτο, πώς θα τη διάσει. Ας έρθει. Γαμώ το σπίτι σου, γαμώ το! Ξέχασα παιδάκια, δεν πρέπει να τσιρίζω. Είναι συνημένη. Θα φάμε και μια μήνυση και δεν το περιμένουμε. Χαμηλά τώρα, αυτό γύρω μπορεί να έχει τσιρίδες. Τι θα γίνει αυτό το βίντεο και ώρα. Περμανάσες. Χωπα. Τα δεύτερα δεν πάει καλά. Σας παρακαλώ, μην καρανάτε. Δεν ξέρω ό,τι και να γίνει. Ας έρθει, δεν μπορεί να διέσει την πόρτα. Ας έρθει. Ό,τι να μπορεί να κάνει. Άμα μας έρθει δύο άτομα όμως θα ήταν πιο καλά. Το λέω αυτό γιατί θα κλείναμε και οι δύο τις πόρτες. Και μετά θα μας αρέσει όσες ώρες θέλαμε εδώ. Θα μείναμε ζωντανές ώρες. Ωχ, τι έφυγα. Μόνο εκτός από θέλω πιθανό πάλι. Δεν μ' άρεσε αυτό που είδα. Το λέω αυτό γιατί
Μαλάκα όλοι θέλουμε να χαμίσουν σήμερα, δεν ξέρω γιατί. Όχι, δεν κοίταξα πίσω. Φύγετε. Έλα γρήγορα. Τρόμαξα. Η καρδιά μου δεν πάει αυτά. Δεν έχω χρόνο να κοιτάω πίσω, μάλλον δεν έχω χρόνο. Πρέπει να πηγαίνω πίσω στις μπόρκες. Πήγε 2 η ώρα, πήγε 2 η ώρα. Πάμε την τρίτη μέρα, πάμε την τρίτη μέρα, GG. Φύγε. Καλά και δεν περίμενα. Πω, από εδώ είναι, από εδώ μάγκες, έτοιμοι. Μάγκες, κράτησα την άσα μου, είπα μου τρομάξουν τώρα. Φαλάκης φοβάμαι. Από την άλλη είναι, από την άλλη. Περιμένε. Ω, τρόμαξα. Φύγε, πρόλαβα μάγκες, πρόλαβα, είμαι happy, είμαι happy. Και εδώ είμαι happy. Όπως λέμε happy, η μέρα μας θα πάει καλά, θα πάμε 6 ώρα. 6 ώρα μάγκες. Άλλες 3 ώρες και κερδίσαμε. Δεν μπορεί να μας σταματήσει κανείς τώρα. Ας έρθει οτιδήποτε. Έχω πάει 4 ώρα και έχω κόκκινα μάτια μπρο. Καλής δεν μπορεί να τεινώσει την... Αυτό ήταν το βίντεο μάγκες.